Γεια σας, είμαι ο John Rambo και είναι το πρώτο μου βίντεο για το κανάλι. Σε αυτό το βίντεο θα σας πω τι θα περιέχει το κανάλι. Το κανάλι θα περιέχει Minecraft και δεν ξέρω αν θα περιέχει και League of Legends, και για τα υπόλοιπα θα περιέχει Hearthstone, και για τα υπόλοιπα παιχνίδια θα δω άμα τα τραβάει ο υπολογιστής μου και θα σας πω. Γενικά το δεύτερο βίντεο το έχω τραβήξει. Θα μπούμε στο server Blue Nation. Έχω μπει και έχω κάνει κάποια πράγματα. Είμαι VIP, έχω αγοράσει rank. Και γι' αυτό στο δεύτερο βίντεο θα σας πω βασικά τι γίνεται στο server, την περιήγηση και όλα αυτά. Και ναι, θα παίξουμε και άλλα παιχνίδια όπως είπα, και θα προσπαθήσω να ψάξω στο YouTube να δω πως θα κάνω live streams. Θα κάνω live stream και ναι, θα κάνω βίντεο όσο πιο πολύ μπορώ μες την εβδομάδα. Σήμερα είναι Κυριακή, είναι 7:55, είναι μια χαρά η ώρα. Ναι, τέλος πάντων, αυτά ήταν για αυτό το σημερινό βίντεο. Ευχαριστώ. Γεια σας.